Κάθομαι εδώ και σκέφτομαι τη χρονιά που πέρασε και συνειδητοποίησα πόσο έχω μεγαλώσει και ότι αυτό είναι κάτι για το οποίο πρέπει να είμαι περήφανος. Αλλά μαζί με αυτή τη σκέψη υπάρχει και μια άλλη, ότι ήταν επίσης μία από τις πιο επώδυνες χρονιές της ζωής μου. Και τότε άρχισα να καταλαβαίνω πως η ανάπτυξη έχει πάντα πόνο μέσα της. Όταν ακούω τη λέξη ανάπτυξη, συνήθως τη συνδέω με κάτι συναρπαστικό και θετικό. Μία στιγμή αποκάλυψης, μία δραματική αλλαγή. Γι' αυτό οι άνθρωποι αγαπούν την ιδέα των πρωτοχρονιάτικων αποφάσεων. Βάζουμε έναν στόχο που πιστεύουμε ότι θα μας αλλάξει τη ζωή, ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς θα είμαστε αγνώριστοι. Αλλά η ανάπτυξη που βίωσα εγώ δεν ήταν καθόλου έτσι. Δεν έχω κάποια εντυπωσιακή φωτογραφία πριν και μετά για να ανεβάσω στα social. Όταν αναλογίζομαι πώς έχω αλλάξει, σκέφτομαι περισσότερο αυτά που άφησα πίσω. Τις ώρες που πέρασα αναρωτώμενος ποιος είμαι στα αλήθεια. Τις στιγμές που έμοιαζε να σκουντουφλώ μέσα στο σκοτάδι. Τα social media μας κάνουν να πιστεύουμε ότι η εξέλιξη είναι μια ευθεία γραμμή, θορυβώδης και εντυπωσιακή. Στην πραγματικότητα όμως είναι ακατάστατη, άβολη και μερικές φορές βαθιά επώδυνη. Τουλάχιστον έτσι το έζησα εγώ. Και αυτός ο πόνος δεν είναι κάτι περιττό, είναι μέρος της διαδικασίας. Το να μεγαλώνεις σημαίνει να αλλάζεις. Και η αλλαγή από τη φύση της είναι άβολη. Ποιος δεν θέλει σταθερότητα και οικειότητα? Γι' αυτό και μένουμε προσκολλημένοι σε ρουτίνες και σχέσεις που μπορεί να μην μας ωφελούν πια. Μας είναι γνώριμες, μας κάνουν να νιώθουμε ασφαλείς. Όταν αρχίζουμε να μεγαλώνουμε, διαταράσσουμε αυτή την ψευδαίσθηση ασφάλειας. Και τότε εμφανίζεται το άγχος, το κενό, γιατί αλλάζουμε τις συνθήκες μας, αλλάζουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Σκέψου το σαν να προσπαθείς να χτίσεις μια καινούρια συνήθεια, π.χ. να ξυπνάς νωρίς για να γυμναστείς. Στην αρχή νιώθεις ότι χάνεις ύπνο και άνεση, το σώμα σου αντιστέκεται. Το μυαλό σου προσπαθεί να σε πείσει ότι είναι χάσιμο χρόνο. Όλα σε σπρώχνουν να τα παρατήσεις. Αυτό το άβολο συναίσθημα είναι μια φυσιολογική αντίδραση στην αλλαγή. Δεν σημαίνει ότι η αλλαγή είναι κακή. Η ανάπτυξη πονάει επειδή ξεφορτωνόμαστε το παλιό για να κάνουμε χώρο στο καινούριο και αυτό ποτέ δεν είναι εύκολο. Μερικές φορές πρέπει να αφήσουμε πίσω συνήθειες, ταυτότητες, ακόμα και ανθρώπους που μας διαμόρφωναν για χρόνια. Το να τα αποχωριστούμε μοιάζει σαν να χάνουμε κομμάτια του εαυτού μας, ακόμη και αν δεν ταιριάζουν πια με αυτό που θέλουμε να γίνουμε. Το ίδιο συμβαίνει με μια δουλειά, με ένα mindset, με μια σχέση. Μπορεί να είσαι φίλος με κάποιον, χρόνια ή να είσαι ερωτευμένος, αλλά μεγαλώνοντας, συνειδητοποιείς ότι οι προτεραιότητές σας δεν ταιριάζουν πια. Το να αφήσεις κάτι τέτοιο πίσω μπορεί να είναι επώδυνο, γιατί συνοδεύεται από νοσταλγία και ενοχές. Σου φαίνεται ότι εγκαταλείπεις κάτι ή κάποιον που κάποτε σήμαινε πολλά για σένα, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένδειξη ότι αλλάζεις. Δεν είναι προδοσία, δεν είναι αποτυχία. Το έζησα κι αυτό με μία παρέα φίλων από το δημοτικό. Καθώς μεγαλώναμε, ειδικά φέτος, ένιωθα ότι πηγαίναμε σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Οι προτεραιότητές τους δεν τέριαζαν με τις δικές μου. Στην αρχή προσπάθησα να κρατηθώ, να τους πάρω μαζί μου. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείς να αναγκάσεις κάποιον να μεγαλώσει μαζί σου, ούτε στην ίδια κατεύθυνση, ούτε με τον ίδιο ρυθμό. Άρχισα να βλέπω ότι οι συζητήσεις μας ήταν κενές, ότι κάτι έλειπε και ένιωθα ενοχές που απομακρυνόμουν. Αλλά βαθιά μέσα μου ήξερα ότι αν κρατούσα σφιχτά εκείνη τη φιλία, το μόνο που θα έκανα θα ήταν να κρατώ πίσω τον εαυτό μου. Το να αφήσω πίσω εκείνη την παρέα έμοιαζε σαν να αφήνω κομμάτι της παιδικής μου ηλικίας. Όλα τα αστεία, τις βραδιές που μιλούσαμε ασταμάτητα. Αλλά με τον καιρό κατάλαβα ότι το να αφήνεις πίσω δεν σημαίνει να γυρίζεις την πλάτη. Σημαίνει να σέβεσαι σε αυτό που είχες, ενώ κάνεις χώρο για αυτό που έρχεται. Το να μεγαλώνεις είναι επώδυνο, γιατί σου θυμίζει ότι δεν μπορείς να κουβαλήσεις τα πάντα και τους πάντες μαζί σου στο ταξίδι. Το να αφήνεις πίσω σου κάτι μοιάζει σαν βήμα προς τα πίσω, σαν να χάνεις περισσότερα από όσα κερδίζεις. Και αυτό είναι μάλλον το πιο δύσκολο κομμάτι της πρόοδου. Τα αποτελέσματα δεν είναι άμεσα ή ξεκάθαρα. Κάνεις προσπάθεια, θυσίες, βάζεις ενέργεια, αλλά τα ωφέλη αργούν να φανούν. Και μέχρι τότε νιώθεις ότι δεν αλλάζει τίποτα. Σκέφτεσαι, γιατί το κάνω όλο αυτό? Δεν βλέπω καμία διαφορά. Θυμάμαι πριν λίγους μήνες, η γυναίκα μου ζήτησε να τη βοηθήσω να μεταφυτέψει ένα φυτό που μεγάλωνε υπερβολικά. Δεν ξέρω τίποτα από φυτά. Έχω καταφέρει να σκοτώσω και κάχτο. Όμως καθώς το μεταφυτεύαμε, βρήκε σάπια ρίζα και μου είπε ότι
Αν θέλαμε το φυτό να ζήσει, έπρεπε να κόψουμε τις χαλασμένες ρίζες, για να μπορέσουν οι υγιείς να αναπτυχθούν. Το ίδιο ισχύει και για εμάς. Αν θέλουμε να συνεχίσουμε να χτίζουμε, πρέπει να αφήσουμε πίσω ό,τι δεν μας εξυπηρετεί πια, όσο και αν πονάει. Ο πόνος, η δυσφορία, η θλίψη, είναι όλα μέρος της διαδικασίας να γίνεις κάτι καλύτερο. Αν είσαι σε μια περίοδο που νιώθεις ότι προοδεύεις αλλά πονάς, πρέπει να θυμάσαι μερικά πράγματα. Είναι ok να νιώθεις λύπη, άβολα. Αυτά τα συναισθήματα δεν σημαίνουν ότι κάνεις κάτι λάθος. Είναι μέρος της διαδικασίας. Να θυμάσαι γιατί αλλάζεις. Ποια είναι η μεγάλη εικόνα. Τι κυνηγάς. Χρειάζεται χρόνος. Εμπιστεύσου τη διαδικασία, ακόμη και όταν δεν φαίνεται να γίνεται τίποτα. Κάθε φορά που αφήνουμε πίσω μας μια συνήθεια, μια νοοτροπία ή ακόμα και έναν άνθρωπο, ανοίγουμε χώρο για κάτι καινούριο. Ο πόνος είναι σημάδι ότι γινόμαστε η πιο αυθεντική εκδοχή του εαυτού μας. Η ανάπτυξη είναι δύσκολη, αλλά είναι και όμορφη. Συνέχισε. Κάθε μέρα γίνεσαι όλο και πιο κοντά σε αυτό που προορίζεσαι να είσαι.